Γιατί λογοδοσμένη Χερμιόνη, αν έρθεις μαζί μου, δεν θα νιώσεις ποτέ ξανά μόνη. Μ' αρέσει πολύ που το όνομά σου είναι Ερμιόνη. Και το σορτσάκι σου που παραπέμπεις έτσι όταν ένα μικροφόνι. Γυμνασμένη και όμορφη Ερμιόνη, όταν σε βλέπω κάνεις την καρδιά μου να λιώνει. Ξέρω πως ήρθες από εδώ δίπλα από την Αριδαία. Μπορούμε να πάρουμε και το μέτρο να κάνουμε παρτούζα παρέα. Κασάνδρα, θα σ' αφήνω να χτυπάς εσύ πρώτη τον κάθε άντρα. Έλα μαζί μου και ξέχνα τον Πετράν. Αφού δεν έχεις καν δουλειά, τα παιδιά σου δεν θα έχουν τι να φαν. Πάμε στη Χαλκιδική να κάνουμε μαζί μπάνια και να με κοιτάς συνέχεια μέσα στα μάτια. Θέλεις να κάνεις κάθε μέρα εσύ γυμναστική. Άσε με να μάθω στο κορμί σου γλυπτική. Με κάτι σαν μοτοσακό, μα για να τον βρεις χρειάζεσαι μεγενθύντικο πακό. Δυο μέτρα γυναίκα, το ρετήρε είναι ακατοικητό. Να της λες για σεξ κι αυτή θα θέλει να πάει περιπάτω. Διάλεξε μένα, διάλεξε μένα, διάλεξε μένα και όχι αυτήν.